Στην περίοδο αυτή, η αθλήτρια της ΑΕΚ βρίσκεται σε εντατικό στάδιο προετοιμασίας με στόχο να πιάσει το όριο για τους Ολυμπιακούς Αγώνες του Πεκίνου. Ήμουν πολύ κοντά στο ατομικό μου ρεκόρ. Απέχω 10 εκατοστά από το να έχω το όριο για τους Ολυμπιακούς. Θεωρώ ότι είναι εφικτός στόχος και είμαι full σε προετοιμασία γι' αυτό. Η Έρικα είναι άνθρωπος που δεν το βάζει εύκολα κάτω και της αρέσει να πειραματίζεται. Κάπως έτσι ξεκίνησε και το Replace, μια διαφορετική μέθοδος γυμναστικής που πραγματοποιείται μέσα από 3.000 διαφορετικά παιχνίδια. Σκέφτηκα λοιπόν ότι το μοναδικό πράγμα που δεν βαριέται ποτέ ο άνθρωπος είναι το παιχνίδι. Έτσι λοιπόν δημιούργησα ένα είδος γυμναστικής όπου γυμνάζεσαι full, δηλαδή είναι σαν να κάνεις πραγματικά ένα full πρόγραμμα γυμναστικής, όπου όμως η εστίασή σου δεν είναι καθόλου στη γυμναστική, αλλά στο να παίξεις. Το μάθημα παρακολουθήσαμε και εμείς. Γελάσαμε, χαλαρώσαμε, παίξαμε και παράλληλα είχαμε ένα εκπληκτικό αποτέλεσμα εκγύμνασης. Το παιχνίδι ενώνει πάρα πολύ τους ανθρώπους. Και βέβαια μας βγάζει και από όλο αυτό το πρέπει της καθημερινότητας, γιατί έχουμε μπει όλοι σε τρελούς ρυθμούς. Πρέπει αυτό, πρέπει εκείνο, ακόμα και το γυμναστήριο πια είναι μια διαδικασία όπου πρέπει να κάνεις πράγματα. Το μάθημα γίνεται σε ειδικά διαμορφωμένο χώρο που μοιάζει με μεγάλο παιδικό δωμάτιο. Το Replace απευθύνεται σε άτομα ηλικίας 15 έως 65 χρόνων και διαμορφώνεται πάντα ανάλογα με τις προσωπικές ανάγκες του καθενός. Εκτός από τις υψηλές πτήσεις στο άλμα επί κοντό, η Έρικα Πρεζεράκου αρέσκεται και στις υψηλές νότες του πενταγράμμου. Don't need